Γεια σας αγαπητοί μου, για να ρίξουμε μια ματιά στις τάσεις των σημερινών ενεργειών και ανάλογα από το τι είδους ενέργειες θα μας αποκαλυφθούν, θα πάρει και το βίντεο τον αντίστοιχο τίτλο. Εδώ θα ήθελα να υπενθυμίσω πως οι ενέργειες είναι γενικές, αφορούν το σύνολο. Εσείς μπορείτε να κρατήσετε ό,τι σας ταιριάξει και αν σας ταιριάξει. Επιπλέον, στο καρφιτσωμένο σχόλιο καθώς και στην περιγραφή του βίντεο θα βρείτε το email μου και το facebook μου. Τα βίντεο είναι διαχρονικά. Ανά πάσα στιγμή τα δει κάποιος, όσα χρόνια και αν περάσουν, πιθανότατα να ταιριάξουν, γιατί η ενέργεια πάντα μεταβάλλεται. Τίποτα δεν μένει στάσιμο. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι θα μας αποκαλυφθεί. Μάλιστα, έχουμε και λέμε. Ένα το κρατούμενο. Πω πω πω, εδώ εσείς είστε έτοιμοι για όλα, έτσι. Καίγεστε, φλέγεστε. Ίσως κάποιοι να ανήκετε στο ζώδιο του κρυού. Οκ, ένα το κρατούμενο, το αφήνω εδώ. Για πάμε να δούμε εδώ. Ναι παιδιά μου, εσείς για κάτι περιμένετε να έρθει η κατάλληλη στιγμή. Ξέρετε ότι πρέπει να περιμένετε υπομονετικά για αυτό. Εμπιστευτείτε, σας λέει όμως ενέργεια εδώ, την ανώτερη δύναμη. Ξέρει εκείνη πότε θα περάσει στη δράση. Θαυμάσια, πάρα πολύ ωραία. Ίσως κάποιοι από εσάς να έχετε θέματα ελέγχου, ίσως να θεωρείτε ότι είναι καλύτερα να ελέγχετε εσείς τους άλλους ανθρώπους παρά να σας ελέγχουν εσάς άλλοι. Λοιπόν, στα υπόψη όμως αυτό, γιατί κάποιες φορές μπορεί να γίνει και τοξική ενέργεια. Πω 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 παιδιά μου, κοιτάξτε εσείς εδώ, ευγνωμοσύνη θα νιώσετε και αυτό δεν θα αργήσει να συμβεί. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ για όλα αυτά που έχω και για όλα αυτά που έχουν σκοπό να μου έρθουν. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, ευχαριστώ. Θαυμάσια. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε και να δούμε τι άλλο θα μας αποκαλυφθεί. Μισό λεπτό αγαπητοί μου. Προτιμώ οι ενέργειες να μιλούν από μόνες τους. Για να δούμε. Λοιπόν, μέσα από τα όνειρά σας εσείς θα πάρετε κάποια πολύ σημαντικά μηνύματα, δηλαδή τα όνειρα δεν θα είναι απλά όνειρα, αλλά θα έχουν να σας μεταφέρουν πολύτιμες πληροφορίες, αγαπητοί μου. Ίσως κάποιοι από εσάς να είστε έντονα διαστητικοί και όντως όταν ονειρεύεστε κάτι να πραγματοποιείτε. Λοιπόν, θαυμάσια, πάρα πολύ ωραία. Και θέλουμε και άλλη μία ενέργεια. Βέβαια βρε παιδιά μου, αφού έχετε βοήθεια από την ανώτερη δύναμη. Οι πνευματικοί οδηγοί σας καθοδηγούν. Λοιπόν, θαυμάσια. Έχουμε μία υπέροχη βάση. Μισό λεπτό αγαπητοί μου. Υπέροχη βάση. Να τα βάλουμε αυτά έτσι εδώ. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, προχωράμε τώρα παρακάτω αγαπητοί μου. Αφού πρώτα όμως σας ανακεφαλαιώσω. Εσείς εδώ είστε άνθρωποι γεμάτοι φλόγα, γεμάτοι θέληση για ζωή. Είστε κάποιες φορές και λίγο ξεροκέφαλοι, πιθανότατα κάποιοι να ανήκετε στο ζώδιο του κρυού. Περιμένετε να συμβεί κάτι την κατάλληλη στιγμή. Ξέρετε ότι ακόμα δεν είναι η κατάλληλη στιγμή κάποια από εσάς. Όμως θεωρείτε ότι θέλετε να ελέγχετε άτομα και καταστάσεις. Δηλαδή δεν μπορείτε κάποια από εσάς απλά να αφαιθείτε και να περιμένετε. Θέλετε να περνάτε και στην πράξη και να μπορείτε να ελέγχετε κατά κάποιο τρόπο την πρόοδο οποιοσδήποτε κατάσταση. Παρ' όλα αυτά όμως εσείς θα νιώσετε σύντομα ευγνώμονες. Ευγνώμονες. Θα βλέπετε προφητικά όνειρα γιατί θα έχετε καθοδήγηση από τους ανώτερους πνευματικούς οδηγούς σας αγαπητοί μου. Πω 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 τι ωραία πράγματα. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε παρακάτω να δούμε τι θα μας αποκαλυφθεί. Για να δούμε λοιπόν. Ένα το κρατούμενο μας εμφανίστηκε. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Να δούμε τι γίνεται εδώ. Να το και τ' άλλο. Μάλιστα. Οκ. Για πάμε και παρακάτω να δούμε τι γίνεται εδώ. Μισό λεπτάκι αγαπητοί μου. Προτιμώ οι ενέργειες να μιλούν από μόνες τους και μίλησε. Αλλαγές. Τέλεια. Παιδιά μου. Τι ωραία. Μάλιστα. Μισό λεπτάκι.
Και έχουμε κι άλλο ένα. Τέλεια. Θαύμα, αγαπητή μου. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν. Κάποιοι από εσάς έχετε σκοτούρες στο μυαλό σας, να σας πω έτσι. Θέλετε να είστε διοξοδικοί, θέλετε να αναλύετε τα πάντα, θέλετε να μην αντιδράτε παρορμητικά αλλά κατόπιν ωρίμου σκέψεως που λέμε. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της φωτιάς, κρυός, λέον, τοξότης. Το 33 είναι αγγελικό νούμερο, αλλά εκτός από αγγελικό νούμερο μπορεί να συμβολίζει ηλικία, μπορεί να συμβολίζει 33 μέρες, 33 μήνες. Πιθανότατα εδώ να συμβολίζεται και αριθμός κατοικίας ή αριθμός εργασίας, οδός τάδε αριθμός 33. Ο καθένας από εσάς ξέρει καλύτερα. Λοιπόν, έχετε πέσει εδώ κάποιοι σε περισυλλογή. Όμως αυτή εδώ η περισυλλογή μπορεί να έχει να κάνει και με ένα πολύ κοντινό σας άτομο. Εδώ μας παρουσιάζεται μία μητρική φιγούρα ή μπορεί να είναι φίλη, η οποία όμως είναι όριμη σε ηλικία, δεν είναι καμιά πιτσιρίκα σαν να λέμε, εντάξει, 40 και πάνω ας το θέσουμε έτσι. Εδώ αντιπροσωπεύονται ζώδια της γης, Σταύρος, Παρθένος, Εγώκερος. Το 6 μπορείτε να το αξιολογήσετε εσείς, με την μόνη διαφορά ότι το 6 μπορεί να συμβολίζει και γενέθλια πάνω σε 6 ή το 6ο γράμμα της αλφαβήτου. Λοιπόν, εσείς σκοτίζεστε για κάτι γενικότερα εκτός από αυτό που σας εξήγησα και σκέφτεστε, μα πότε θα έρθει η ώρα λοιπόν, πότε θα είναι η κατάλληλη στιγμή. Αχ και λαχταράτε εδώ πέρα αλλαγή, μήπως η αλλαγή αυτή έχει να κάνει με αλλαγή κατοικίας, ίσως να σκοπεύετε κάποιοι να αλλάξετε αυτοκίνητο, ίσως να σκοπεύετε κάποιοι να αλλάξετε ακόμα και τόπο διαμονής, ο καθένας από εσάς μπορεί να γνωρίζει. Εδώ μας αντιπροσωπεύονται ζώδια του αέρα, δίδυμος, ζυγός, υδροχόος. Το 9 αξιολογήστε εσείς. Λοιπόν παιδιά μου, κοιτάξτε εδώ, εγώ θέλω να κάνω τα πάντα προκειμένου να αλλάξω καταστάσεις, τόπο, σπίτι ίσως, διαμονή δηλαδή ή οτιδήποτε άλλο, αυτοκίνητο ακόμα. Θέλω τώρα, δεν θέλω αύριο μεθαύριο, θα ήθελα να γίνει τώρα. Λοιπόν, προσέξτε την αλληλουχία 3369, μέθοδος Τέσλα 369. Κοιτάξτε να δείτε τι μας εμφανίστηκε εδώ. Όσοι ενδιαφέρεστε να την κάνετε οπωσδήποτε τη μέθοδο Τέσλα, είναι εκπληκτική για πραγματοποίηση ευχών. Θα σας αφήσω εγώ link κάπου εδώ και θα μπορέσετε να πατήσετε πάνω στο link και θα σας βγάλει στη μέθοδο Τέσλα, στη μέθοδο Νικόλα Τέσλα. Πραγματοποίηση επιθυμιών. Πάρα πολλοί κόσμος έχει βοηθηθεί. Αν θέλετε διαβάστε και τα σχόλια που υπάρχουν κάτω στο συγκεκριμένο βίντεο με τη μέθοδο Τέσλα. Λοιπόν αγαπητοί μου, εκτός από την αλλαγή, λοιπόν εδώ, εσείς θα φτάσετε σε ένα πάρα πολύ ψηλό ενεργειακά αλλά και υλικά επίπεδο. Θα είσαστε δηλαδή ένας άνθρωπος που δεν θα του λείπει τίποτα και θα νιώσετε τεράστια ευγνωμοσύνη για αυτό αγαπητοί μου, έτσι. Τεράστια ευγνωμοσύνη. Πιθανότατα κάποιοι να λάβετε και σαν δώρο οικονομική βοήθεια που θα σας βοηθήσει, πραγματικά θα σας βοηθήσει, ουσιαστικά δηλαδή. Δεν μιλάμε εδώ για λίγα χρήματα, μιλάμε για αρκετά χρήματα που θα σας επιτρέψουν εσάς να ζήσετε μια καλύτερη ποιότητας ζωή. Το 12 μπορεί να συμβολίζει το οτιδήποτε, εδώ μας αντιπροσωπεύονται ζώδια της γης, Ταύρος, Παρθένος, Εγώκερος. Κάποιοι από εσάς έχετε στόχο να βάλετε μπρος για παιδάκι ή θα θέλατε πάρα πολύ να υιοθετήσετε παιδάκι ή πιθανότατα να έχετε ήδη παιδάκι ή παιδάκια. Παρ' όλα αυτά όμως σαν ενέργεια εδώ μας συμβολίζεται και μια πάρα πολύ αγνή ψυχή. Έχετε αγνή ψυχή εσείς, κοιτάξτε. Και επίσης είσαστε έντονα διαισθητικοί. Έντονα διαισθητικοί, εντονότατα. Τα όνειρά σας φέρνουν τις απαντήσεις που θέλετε και πιθανότατα στα όνειρα κάποια από εσάς να βλέπετε συνέχεια μικρά παιδάκια. Δεν είναι τυχαίο. Εδώ έχουμε να κάνουμε με ενέργεια ζωδίων του νερού, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύης. Για να έχει ζώδιο οροσκόπος η κυρία έχει πλανήτες. Το 18 αξιολογήστε το εσείς και παιδιά μου, σαφέστατα εσείς θα έχετε καθοδήγηση
από τους πνευματικούς βοηθούς σας εκεί πάνω στην άλλη διάσταση, οι οποίοι θα σας πραγματοποιήσουν να κάνετε ένα ταξίδι, το οποίο μπορεί να αφορά άλλη χώρα, άλλη Ήπειρο ή οτιδήποτε τέτοιο, αλλά όμως μπορεί να μιλάμε και για μεταφορικό ταξίδι, δηλαδή ότι εγώ ταξιδεύω με το τρένο της ζωής και φτάνω τους στόχους μου, γιατί δεν διστάζω να κάνω τις απαραίτητες αλλαγές που θα με οδηγήσουν εκεί που επιθυμώ. Άσχετα αν μέσα μου εγώ νιώθω ακόμα σαν ένα μικρό παιδάκι, ξέρω και έχω εμπιστοσύνη στην ανώτερη δύναμη ότι θα μπορέσω να κάνω το απαραίτητο ταξίδι μεταφορικά, ώστε να φτάσω εκεί που θέλω. Παιδιά μου, τι ευλογίες. Σας λέω, μην ξεχνάτε, 3, 6, 9. Είναι εκπληκτικό αυτό που μας φανερώθηκε εδώ αυτή τη στιγμή. Τι να πω, πάμε και παρακάτω, πάμε και παρακάτω. Δηλαδή, τι παρακάτω, εδώ πέρα είναι τα πράγματα εκπληκτικά. Αλλά, για να ρίξουμε και μια ματιά. Ορίστε, ποτάμι, αυθονία, ροή συναισθημάτων, ροή καταστάσεων αμπλοκάριστη, πιθανότατα κάποιες φορές το ποτάμι να είναι εμπόδιο, δηλαδή πώς θα διασχίσω εγώ αυτό εδώ το ποτάμι τώρα, πω πω, και αν πνιγώ και αν με παρασύρει, αλλά αν δεν φοβηθείτε, το ποτάμι αυτό είναι που θα σας φέρει όλη αυτή την εξέλιξη. Ποτάμι ενεργειακά, μεταφορικά μιλώντας. Ίσως βέβαια κάποιοι να μένετε σε κάποια περιοχή που έχει ποτάμια. Σύμφωνοι, ο καθένας από εσάς μπορεί να γνωρίζει καλύτερα. Ζώδια των νερών αντιπροσωπεύονται και εδώ. Το 13 αξιολογήστε το εσείς. Λοιπόν, θαυμάσια. Πάρα πολύ ωραία. Για πάμε και παρακάτω, αγαπητοί μου, να δούμε τι άλλες ενέργειες θα μας αποκαλυφθούν. Πολύ όμορφα πράγματα εδώ, παιδιά. Θα συμβούν συνταρακτικά πράγματα. Πολύ όμορφα, πολύ γλυκά, πολύ τρυφερά. Θα αλλάξετε νοοτροπία κάποια από εσάς. Θα βλέπετε τα πράγματα κάτω από διαφορετικό πρίσμα. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι άλλο είδους πληροφορίες θα πάρουμε. Ένωση, οικογενειακή δεσμή, πρόοδος, άνθρωπος. Μα τι άλλο είμαστε στο κάτω-κάτω. Τι άλλο είμαστε, πείτε μου εσείς, άνθρωποι, ημιτελή όντα, όμως, ένωση, οικογενειακή δεσμή, πρόοδος, μιας το μου λεφτό να το βάλω εδώ, πρόοδος και οικογενειακή δεσμή, πιθανότατα εδώ πέρα να αντιπροσωπεύετε οι γονείς σας, σύμφωνοι, που θέλουν να σας δώσουν ένα χεράκι βοηθείας, ώστε να φτάσετε εκεί που θέλετε, αγαπητοί μου. Η πιθανότατα να μην έχει να κάνει τέτοια καλά μόνο με οικογένεια, μπορεί να είναι και εργασιακό το θέμα. Δηλαδή, εσείς να έχετε προϊσταμένους που σας εκτιμούν πάρα πολύ, σας στέλνουν κάπου αλλού, σε κάποιο άλλο μαγαζί, ίσως σε κάποιο άλλο παράρτημα της εταιρείας κτλ. Κτλ. Ή παίρνετε προαγωγή και εσείς φτάνετε στο επίπεδο που επιθυμείτε οικονομικά. Θεωρείτε δηλαδή ότι τώρα πια έφτασα στο επίπεδο που θέλω και πιθανότατα να βάζετε μπρος για οικογένεια. Και ίσως να πρέπει να ταξιδέψετε κάποιοι για αυτό εδώ. Έτσι δηλαδή να είναι μακριά εκεί που θα πάτε. Ο καθένας από εσάς ξέρει καλύτερα. Πάντως αν μη τι άλλο εδώ ευνοούνται οι ενώσεις. Έτσι. Και όχι μόνο δεν και καλά οικογενειακοί δεσμοί, αλλά πρόοδος όλους τους τομείς. Θαύμα αγαπητοί μου, τα αφήνω εδώ. Λοιπόν, τι άλλες πληροφορίες θα πάρουμε, μισό λεπτό παρακαλώ. Πάρα πολύ ωραία τα πράγματα, παιδιά. Πάρα πολύ ωραία. Κάποιοι σας έχουν μεγάλη έννοια. Ορίστε. Παιδιά μου, δόξα τω Θεώ, εσείς και τα αγαπημένα σας πρόσωπα θα είσαστε μια χαρά. Θα νιώθετε υγιείς, θα νιώθετε ασφαλείς. Εδώ μας αντιπροσωπεύεται συγκεκριμένα το ζώδιο του καρκίνου. Θα έχετε άριστες σχέσεις. Θαύμα. Άρα εδώ αντιπροσωπεύονται περισσότερα οικογενειακά ζητήματα. Σύμφωνα με αυτήν εδώ την ενέργεια, αλλά δεν είναι και απαραίτητο. Λοιπόν, προχωράμε και παρακάτω να δούμε. Τι θα μας πούν οι πολυαγαπημένοι μας. Πολυαγαπημένοι μας, μιλήστε μας. Ευχαριστούμε. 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 Πολυαγαπημένοι μας, μιλήστε μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.
Ναι, παιδιά μου, υπάρχει κάτι καλύτερο για εσάς εκεί έξω. Πιθανότατα τα έχει να κάνει με το ταξίδι που σας περιέγραψα ή ίσως μια αλλαγή τόπου διαμονής και εσείς θα φτάσετε σε μια κατάσταση πολύ καλύτερη από ό,τι είσαστε τώρα. Έχει να μεσολαβήσει ένα ταξίδι και εσείς θα έρθετε σε επαφή με το παιδάκι μέσα σας ή πιθανότατα εσείς να πάτε να συναντήσετε κάποιον άνθρωπο που έχετε σχέση από απόσταση και θέλετε πάρα πολύ με αυτόν τον άνθρωπο να είσαστε μαζί και να δημιουργήσετε οικογένεια. Αθωότητα πάντως εδώ, παιδιά μου, αν μη τι άλλο. Αθωότητα. Ναι, αγαπητοί μου, δηλαδή η κατάσταση εδώ που μας συμβολίζεται, ότι ίσως εσείς, ίσως κάποιοι πολύ δικοί σας άνθρωποι να νοιάζονται για εσάς, αλλά πρέπει να κάνετε αυτή την αλλαγή γιατί θα είναι το καλύτερο για εσάς. Θα είναι καλύτερα για εσάς έτσι. Λοιπόν, να τα αφήσω εδώ αυτό και θέλω να πάμε να δούμε κι άλλο ένα. Μη σταματάτε. Ό,τι και αν επιθυμείτε να κάνετε, ό,τι και αν σκέφτεστε να κάνετε, μην το βάλετε κάτω, μη σταματήσετε. Συμφωνεί. Μη σταματήσετε. Τεράστιες ευλογημένες και ευτυχισμένες αλλαγές μπροστά σας, αγαπητοί μου. Πω, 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 τέτοια να βλέπουμε. Τεράστιες, ευτυχισμένες, ευλογημένες αλλαγές. Τι άλλο να πούμε εδώ πέρα, δηλαδή, ρε παιδιά. Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ. Πάλι ευλογημένα είναι. Δόξα τω Θεώ. Σας εύχομαι να είστε πάντα καλά και να έχετε όλα τα καλύτερα.